Τώρα πάμε στη Σπάρτη για ένα διαφορετικό θέμα, για ένα μεγάλο event, για έναν αγώνα δρόμου. Τι αγώνα δρόμου δηλαδή? Υπερμαραθώνιο. Πάμε στη Σπάρτη για να συζητήσουμε πώς μπορούν να ενωθούν τα δύο από τα μεγαλύτερα αθλητικά brand name όταν μιλάμε για ονόματα πόλεων σε ολόκληρο τον κόσμο, δηλαδή της Σπάρτης και της Αρχαίας Ολυμπίας. Της Αρχαίας Ολυμπίας και της Σπάρτης. Θα έχω Γιώργο Βαμβακίτη από τη Σπάρτη και Νίκο Τσόνη που γνωρίζει καλά το θέμα του συγκεκριμένου υπερμαραθωνίου για να συζητήσω μαζί τους. Είναι και οι δύο εδώ, Κωνσταντίνε? Είναι. Γιώργο, καλό μεσημέρι. Γιώργο Βαμβακίτη από τη Σπάρτη. Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα σε όλους και ευχαριστούμε θερμά. Ο Νίκος ο Τσόνης μας ακούει? Έλα Νίκο. Νίκο, κάπου είσαι και δεν ακούγεσαι καλά, βελτίωσε τη θέση σου για να πιάνουμε καλύτερα. Τώρα σε ακούμε, ναι, κάπου είσαι. Καλησπέρα, είμαι στο Ολυμπιακό στάδιο. Πού θα ήσουν? Πρέπει να ζητήσω από τον Γιώργο Βαμβακίτη να χαμηλώσει τον ήχο του ραδιοφώνου του για να μπορέσουμε να κάνουμε τη συζήτηση εύκολη και να ακούμε καθαρά τις απαντήσεις χωρίς να έχουμε επιστροφές των όσων λέμε. Τώρα είμαστε μια χαρά, Γιώργο. Λοιπόν, βάλε μας το θέμα. Πότε είναι ο υπερμαραθώνιος? Λοιπόν, ο υπερμαραθώνιος είναι, να το πω αλλιώς, το επαναλαμβανόμενο μυθικό ταξίδι του Λικούργου από τη Σπάρτη στην Αρχαία Ολυμπία. Θα γίνει στις 31 Μαΐου, το Σάββατο, δηλαδή το τελευταίο Σάββατο του μήνα. Θα ξεκινήσουμε στις 6 η ώρα το πρωί, όλοι μαζί, δρομείς, κυταλοδρόμοι, περιηγητές, ταξιδευτές, και θα ολοκληρώσουμε χρονικά το ταξίδι την Κυριακή, 1η Ιουνίου, 9 η ώρα το πρωί, στα χώματα της Αρχαίας Ολυμπίας. Πόσα χιλιόμετρα, βεβαίως, πόσα χιλιόμετρα συνολικά? Πιστοποιημένα από την Παγκόσμια Ομοσπονδία είναι 165 χιλιόμετρα. 100 μίλια, όπως λένε οι φίλοι μας οι Αμερικανοί. Δεν υπάρχει άλλος τέτοιος αγώνας στην Ελλάδα? Μιλάω για την Ελλάδα. Υπάρχει? Δεν ξέρω αν είναι η σωστή λέξη, αν υπάρχει, γιατί υπάρχουν καταπληκτικά πράγματα. Ναι, διεξάγεται άλλος τέτοιος υπερμαραθώνιος στη χώρα μας? Υπάρχουν η Νεμαία προς την Ολυμπία που είναι αυτές τις μέρες, που είναι καταπληκτικός αγώνας και ιστορικός αγώνας. Υπάρχει ο Δόλιχος, υπάρχει ο Ευχίδιος Άθλος, υπάρχει το Σπάρταθλο. Υπάρχουν απίστευτα άτομα που έχουν ανοίξει απίστευτους δρόμους όλα αυτά τα χρόνια. Νίκο, συγκρίνεται αυτός ο αγώνας με το Σπάρταθλο ως προς την έκτασή του? Δηλαδή τώρα μιλάμε για... Ο Νίκος ο Τσόνης μας ακούει? Κοίτα, ό,τι γίνεται στην Ελλάδα, Βαγγέλη, είναι τόσο σπουδαίο ιστορικό γεγονός που ξεπερνάει κάθε προηγούμενο. Το Σπάρταθλο είναι μια ιστορία. Το Σπάρταθλο είναι από την Ακρόπολη μέχρι τη Σπάρτη, έτσι? Ναι, εδώ όμως συνδέονται δύο μεγάλα brand name ονόματα. Σπάρτη, Αρχαία Ολυμπία. Και εκεί είναι Αθήνα με Σπάρτη στο Σπάρταθλο. Αλλά εδώ είναι κάτι που συμβολίζει τον αγώνα, τους Ολυμπιακούς αγώνες. Αυτό που γεννήθηκε έχει καταντήσει σήμερα να είναι το μεγαλύτερο brand name οι Ολυμπιακοί αγώνες στον πλανήτη. Έχουμε λοιπόν το Λικούργο, έναν αγώνα που κάνουν αυτά τα θαυμάσια παιδιά με τον Γιώργο Βαμβακίτη, τον Θάνο τον Καλαμαρά και άλλους που συγκεντρώνονται στη Σπάρτη να κάνουν αυτόν τον αγώνα, τον οποίο μαθαίνουν τώρα Αφρικανοί, Ασιάτες, έρχονται κορυφαίες μορφές από την Κίνα. Ένας άνθρωπος που εκφωνεί όλους τους μαραθώνιους και οι μεγάλες υπεραποστάσεις που γίνονται στην Κίνα, έρχεται για αυτόν τον αγώνα. Συγκλονισμένοι ότι είναι ο αγώνας που πήγε, είναι η διαδρομή που πήγε ο Λικούργος στην Αρχαία Ολυμπία να συναντήσει τον βασιλιά της Ήλιδας Ήφιτο για να συμφωνήσουν στους αγώνες, να συμφωνήσουν στην ειρήνη, στην εκεχηρία. Είναι συγκλονιστικό. Γίνονται εκατοντάδες αγώνες υπεραποστάσεων σε όλο τον κόσμο, αλλά δεν έχουν από πίσω αυτή την ιστορία που έχουμε εμείς. Ακριβώς. Ο Κούρος συμβάλλει, ο Κυριακίδης, του θρυλικού Κυριακίδη, του Στέλιου ο γιος, συμβάλλει σε αυτή την προσπάθεια να αποκτήσει η χώρα μας ένα ακόμα μεγάλο γεγονός, για το οποίο προβλέπεται του χρόνου να έρθουν πάρα πολλοί Κινέζοι. Έρχεται τηλεοπτικό συνεργείο για να καλύψει για το κρατικό κανάλι της Κίνας
όλη την ιστορία από τη Σπάρτη, περνάνε τη Μεγαλόπολη, περνάνε από, από όλες τις περιοχές για να καταλήξουν στην αρχαία Ολυμπία. Καταλαβαίνετε λοιπόν, έρχονται 18 αιθίωπες. Δεν τα είπε ο Γιώργος, περιμένει τις ερωτήσεις. Τώρα θα πάω. Θα πάω τώρα. Γιατί είναι δύσκολο. Ναι, διότι είναι δύσκολο αν δεν έρθουν από το εξωτερικό να βρεις υπερμαραθωνοδρόμους στη χώρα μας. Έτσι δεν είναι, Γιώργο? Ναι, βεβαίως. Είναι πολύ δύσκολο. Αλλά και αυτοί που θα έρθουν έχουν αποδεχτεί μια πρόσκληση. Έχουν αποδεχτεί όχι την ιδέα, έχουν αποδεχτεί την πρότασή μας να συμμετέχουν όπως μπορούν. Δηλαδή, θα είναι μεν υπερμαραθωνοδρόμοι, αλλά είναι και αυτό που ζητούμε τόσα πολλά χρόνια. Να μπουν στο ταξίδι και απλοί άνθρωποι, απλοί δρομείς. Δηλαδή, με την έννοια, ακόμα και μαραθωνοδρόμοι, απλά και απλοί δρομείς οι οποίοι κάνουν 5 και 10 χιλιόμετρα. Αυτό τι σημαίνει? Τους δίνουμε μια μοναδική συνιστόσα τη διαδρομή και τους λέμε, ελάτε παρέα με τη μορφή της ή τον αγώνα του μηνύματος, όπως το λέμε, όπως μπορεί ο καθένας. Κάποιοι αιθίωπες, που όπως είπε σωστά ο Νίκος και ευχαριστώ θερμά, από τους 24 τελικά από ό,τι ενημερώθηκα εχθές από την πρεσβεία μας θα έρθουν, και είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι και μέλη της εθνικής ομάδας της Αιθιοπίας. Κάποιοι από αυτούς θα προσπαθήσουν, θα επιχειρήσουν, γιατί δεν είναι συνηθισμένοι στα 165 χιλιόμετρα, θα επιχειρήσουν τα 165, θα επιχειρήσουν τα 72, που είναι ο μικρότερος αγώνας προς τη Μεγαλόπολη, και κάποιοι από αυτούς, την τελευταία στιγμή θα αποφασιστεί από τον μάνατζερ, θα κάνουν τη σκηταλοδρομία. Δηλαδή είναι αποφασισμένοι να ξεκινήσουν, να μπουν στα παπούτσια του Λικούργου ή στα σανδάλια, να το πω χαριτολογώντας, και να ολοκληρώσουμε το ταξίδι όλοι μαζί στην αρχαία Ολυμπία. Άρα μπορεί να έχουμε για ολόκληρη τη διαδρομή 4 που θα κάνουν από ένα μαραθώνιο καθένας. 42-195. Περίπου τώρα το λέω. Περίπου. Βεβαίως. Αυτό είναι το πνεύμα. Αυτό είναι η ιδέα και αυτά. Και απλούς Έλληνες δρομείς που μπορεί ο καθένας να θέλει να κάνει από 5 χιλιόμετρα. Φυσικά. Από 10 κάποιος. Άρα 16, από 10, ας πούμε, με 16 χιλιόμετρα το βγάζει. Ή 16 άνθρωποι από 10 χιλιόμετρα. Αντιστοίχως. Για να πάει από τη Σπάρτη μέσω ποιων πόλεων στην αρχαία Ολυμπία? Λοιπόν, θα πω τα μεγάλα σημεία, γιατί είναι 35 σημεία. Σπάρτη, Μεγαλόπολη, Ανδρίτσενα, αρχαία Ολυμπία. Οι 4 μεγάλοι σταθμοί. Δεν θέλω να παρεξηγηθώ από άλλες υπέροχες περιοχές. Έτσι, απλά το αναφέρω για την ταχύτητα του λόγου. Παράλληλες δράσεις, εκδηλώσεις θα υπάρχουν? Έχουμε σκεφτεί μαζί με τους σταθμούς των αθλητών που θα παρέχουν την υποστήριξη, τις βοήθειες και ό,τι χρειαστεί, να έχουμε σε μερικά κορυφαία σημεία, όπως η Πελάνα, όπως η Μεγαλόπολη, όπως η Ανδρίτσενα, σταθμούς γιορτής. Έτσι το λέμε. Δηλαδή, έχουμε καλέσει ανθρώπους που αγαπούν τον τόπο τους, που ζουν και πεθαίνουν για τον τόπο τους, να αναδείξουν όπως μπορούν, πέρα από τα τυπικά φαγητά και φιλοξενία, αν μπορούν να δείξουν στους περιηγητές μας, στους φίλους του εξωτερικού, στους κινηματογραφιστές, τη μοναδική μαγεία και θησαυρούς του τόπου τους. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και φαντάζομαι ότι οι δήμοι βοηθάνε, έτσι, των πόλεων που ανέφερες, Γιώργο. Η αλήθεια είναι ότι κάνουν ό,τι μπορούν για τη μεγαλύτερη προβολή του event. Θέλουμε ακόμα περισσότερα, και αυτός είναι ο καυγάς, γιατί ένα τέτοιο εγχείρημα δεν θα ολοκληρωθεί στο μυαλό μας ποτέ. Είναι μια ιδέα, αλλά όσο περισσότερο μπορούμε, τόσο περισσότερο κάνουμε. Υπάρχουν βέβαια μερικοί άνθρωποι που έχουν ξεκινήσει πολύ νωρίς, και θέλω να το πω, χωρίς να θέλω να μειώσω άλλους, όπως ο αντιδήμαρχος ο Αντώνης ο Χρυσανθακόπουλος και η Σάλη, το δεξί του χέρι στην αρχαία Ολυμπία, που μας έχουν διευκολύνει απίστευτα. Οφείλω να το πω, δεν μειώνω κανέναν, θα πρέπει να μιλάω πάνω από 100 ονόματα, αλλά αυτή τη στιγμή θέλω να ξεχωρίσω αυτά τα δύο παιδιά, γιατί τους νιώθω ότι έχουν κάνει τα πάντα. Λοιπόν, να ευχηθούμε καλό αγώνα λοιπόν. Ο Νίκος Οτσόνης θα κλείσει με τις δικές του πληροφορίες, και αφού τον ρωτήσω κιόλας, αν έχει επιπλέον πληροφορίες για αυτόν τον αγώνα, αφού τον ρωτήσω κιόλας για τον επόμενο αγώνα του Μίλτο Τεντόγλου, μιας και είναι στο Ολυμπιακό στάδιο, γιατί διάβαζα σήμερα ότι ετοιμάζουν και ειδικό ταρτάν για τον αγώνα που θα κάνει στα δρόμια. Ο Τεντόγλου ετοιμάζεται, είναι ο μεγάλος αθλητής, πάντα στοχεύει σε ό,τι καλύτερο υπάρχει στον κόσμο, και το Σαββατοκύριακο ξεκινάνε οι πρώτοι αγώνες της θερινής περίοδου με τους διασυλλογικούς νέους αθλητές κυρίως. Ο Τεντόγλου στοχεύει σε πολύ ψηλά πράγματα και ελπίζουμε να τα δούμε αυτά. Αλλά εγώ θα μείνω λίγο σε αυτόν τον αγώνα που θα γίνει με κίνηση τη Σπάρτη το Σάββατο το πρωί στις 6 ώρα, αν δεν κάνω λάθος, θα δοθεί η κίνηση. Σωστά. Είναι ένας αγώνας στις 31 του μήνα. Πότε είναι? 31. Στις 31. Είναι ένας συγκλονιστικός αγώνας
και οι άνθρωποι είναι οι λαμπαντιδρόμοι της ιστορίας. Όταν τον ακούνε την ιστορία που γίνεται αυτός ο αγώνας, όλοι οι ξένοι συγκλονίζονται. Ακόμα και στις Ηνωμένες Πολιτείες, όταν το έμαθαν, εκδήλωσαν ενδιαφέρον, αλλά ήθελαν μια συνεργασία με πανεπιστημιακό χώρο, και ο Γιώργος Παπαδακίδης ως διοργανωτής συνεργάζεται με το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, και από τον χρόνο αναμένονται και φοιτητές καθώς και δρομείς από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Οπότε καταλαβαίνεις, οι Κινέζοι... Είναι και μεγάλη διαφήμιση για ολόκληρη τη χώρα, ειδικά για την Πελοπόννησο σε εκείνο το κομμάτι. Θα δουν όλες τις περιοχές, θα τις θαυμάσουν, θα τις γνωρίσουμε ακόμα κι εμείς καλύτερα. Εγώ θα είμαι εκεί αν δεν έχουμε play-off basket μετά το Final Four ελληνικών τελικών. Και εγώ θα είμαι, Βαγγέλη. Εύχομαι καλή επιτυχία σε αυτό το σπουδαίο αγώνα και οι Κινέζοι να αποδώσουν με τον καλύτερο τρόπο τηλεοπτικά αυτόν τον αγώνα που θα γίνει μέχρι την αρχαία Ολυμπία. Εγώ, Νίκο, να κλείσω δίνοντας συγχαρητήρια στον Γιώργο Βαμβακίδη και στους συνεργάτες του για την πρωτοβουλία. Είναι φοβερή ιδέα. Σου έλεγα, Νίκο, ότι ο ειδικός διάδρομος, τη διάβασα την είδηση σήμερα, που φτιάχνει το ΔΑΚ Βάρης για τον Μίλτο Τεντόγλου, είναι για τα δρόμια, για τον αγώνα στις 5 Ιουλίου. Θέλει να κάνει μια μεγάλη επίδοση. Δεν έχει το πανελλήνιο ρεκόρ. Και μιλάνε για ένα διάδρομο κομμένο και ραμμένο στα αγωνιστικά μέτρα και γούστα του Μίλτου Τεντόγλου. Άρα μιλάμε για τον αγώνα της 5ης Ιουλίου. Εδώ, ελληνικό αγώνα. Είναι ένας αγώνας που διοργανώνει ο Χάρης ο Παπαδιάς, παγκόσμιος πρωταθλητής. Σωστό. Το 97 ο Χάρης, ναι. Με μεγάλη εμπειρία από αγώνες υψηλού επίπεδου, και όταν έχει έναν αθλητή σαν τον Τεντόγλου πρέπει να έχει τις καλύτερες προδιαγραφές. Να φανταστείτε ότι η αξιολόγηση των σταδίων από τη Διεθνή Ομοσπονδία Στίβου δεν δίνει καμία πιστοποίηση σε κανένα στάδιο της χώρας μας. Αλλά ο Τεντόγλου θα έχει μία διαδρομή που θα είναι καλύτερη από αυτές που έχουν αυτά τα οποία έχει αξιολογήσει η Παγκόσμια Ομοσπονδία. Γι' αυτό το ανέφερε, γιατί είναι σημαντική είδηση. Πάει για το πανελλήνιο ρεκόρ στις 5 Ιουλίου στα δρόμια. Ευχαριστώ και τον Γιώργο Βαμβακίδη και τον Νίκο Τσόνη. Καλό αγώνα και στους δύο. Ευχαριστούμε.